Τον τίτλο του πιο γρήγορου τέρματος διεκδικεί το γκολ με το οποίο άνοιξε το σκόρ η ομάδα του Ιδωμενέα σήμερα το μεσημέρι στο γήπεδο της Μοναχής Ελιάς. Χρειάστηκαν μόλις 7 δευτερόλεπτα για αυτό το βολέ του Καλαμπακάκη και την μπάλα να καταλήξει στα δίχτυα, με την ομάδα του Γαλατά να σημειώνει ένα πολύ ωραίο και ταυτόχρονα πολύ γρήγορο γκολ, πιάνοντας στον ύπνο την ομάδα της Δόξας, προηγούμενη λοιπόν στο σκορ από το 7ο δευτερόλεπτο με το γκολ του Καλαμπακάκη. We're standing still in time. The blood on our hands is the wine. We offer a sacrifice. Come on and show them your love. Rip out the wings of a butterfly for your soul, my love. Rip out the wings of a butterfly for your soul. This endless mercy mile, we're crawling side by side, with hell freezing over in our eyes. God's need